Μπράβο, έπαιξω! Έτσι, έτσι. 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 Όπως είπα, σουτ. Σουτ, όπως είπα, σουτ. Με 7 χωρίς 7 βασικούς και είναι εκεί που είναι. Λάκα μας κάνει. Πάμε Βαγγέλη. Κασμένος το φωνάζει. Βαγγέλη. Δηλαδή από πιτσιρίκα εγώ που θυμάμαι που παίζαμε με τον Βαγγέλη. Όλα ρε! Βαγγέλη. Καλά είσαι βλάκα συνόψα. Ακούς ρε, έχω κάτι χαρτομάτιλα, τα θέλεις? Εγώ το βλέπω, γεια σου. Όχι! Πάμε ρε, έτσι, συνεχίστε! Καλό, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Έχεις κάτι αναλλαγή να σου δώσει λίγο νεράκι? Πήγα ανοίξει νύχτη. Λίγο. Πάμε τέρμα. Έχει κάνεις χαρτομάτιλα? Έχω εγώ στην τσάντα μου. Πάμε τέρμα, παίζεις. Πες την αλλαγή εσύ. Μπράβο ρε παιχτούνα, μπράβο! Δώσ' του με τη μία ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Εσύ τον έχεις αυτό. Πάμε άμυνα! Πάμε άμυνα! Και ρε και κάτω. Πάμε άμυνα ρε. Μπράβο. Δεν υπάρχει, ναι ρε μαλάκα. Δεν υπάρχει σίγουρη φάση. Σε εμάς δεν ισχύει. Μόνο κάθε εξάμηνο. Αυτό ισχύει. Στο σούπερ μάρκετ. Μπράβο! Έλα ρε φίλ, μπράβο ρε παίχτη. Ρε θα παίξετε λίγο μπάλα! Όχι. Δεν έχουμε κάνει κάποια φάση. Όχι. Μπάλα, μπάλα μωρέ! Ναι, ο άπαλο. Έτσι, έτσι. Καλό, καλό. Καλό, Βαγγέλη. Ωραία! Τι το άλλος. Μην πέφτεις, έτσι. Βοηθήστε ένας ρε παιδιά! Όχι, όχι, μπράβο! Είναι ένα. Μπράβο Βαγγέλη, το επόμενο! Μπράβο. Έλα, έλα. Όχι, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πάμε, πάμε, πάμε. Αυτό είναι ένα γκολ που... Μαλάκα, μπράβο ρε. Μπράβο ρε Φιτ. Σώσει μαλάκα πρέπει να... Αλλά έχει αυτό το πράγμα. Έκανε άτομα ρε. Η αστεία φωνή που είναι νευριασμένη. Είναι πολύ αστεία. Μπράβο! Δεν το χάνει. Όχι ρε. Παράξενη φάση. Είχε δώσει γραμματεία. Αντέβα, αντέβα. Ήρεμα, ήρεμα. Νικόλα. Όχι, όχι. Ρε τι δίνεις ρε! Μας δουλεύεις ρε! Έλα πίσω τα έχω τα χέρια. Τι έκανα, τα κόψω. Δεν το τρώχνω επειδή Ποιος τρώχνει ρε μας? Είναι αυτός. Και τέλειωσε. Γιατί ρε παιδιά, γιατί παίζουμε έτσι γλωσσοκορά άπαλε. Καθόλου πελά ρε. Με τον Μπούτσο την πήρε. Με τον Μπούτσο. Παναγία σου, φτάστα.
Να παίζω να χάσεις. Αν έχουν έρθει ομάδες, Κρανάκη και Κανάης να ενημερώσουν. Κωστάκι. Δεν μπορώ να φωνάξω. Ρε μαλάκα, Κώστα! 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 Κώστα, μην δίνεις σημασία ρε μαλάκα! Είναι μπάσταρδος και Κώστα! Ράτσο στα αρχίδια σου ρε μαλάκα και παίξε μπάλα. Τον άμπαλο. Κοίτα που θα με αρρωστήσει ο άμπαλος ρε μαλάκα. Έλα ρε μάστορα. Πιστεύω το έχει, χαλαρά. Βάζω τον τελειώνει. Έλα. Δηλαδή γι' αυτό έβαλα εγώ τον πρώτο. Δεν γίνεται. Ναι ρε πούστη μου! Πάμε ρε, πάμε καλά! Τράβα το! Μπράβο ρε Μίτσο! Φέρε εδώ, φέρε εδώ. Μία, Διώξε! μπράβο, μπράβο! Μπράβο ρε που φύγει, να φύγει. Πήρε την κεφαλιά των άλλων και ήταν το χτύπησε. Δώσου τώρα. Α, εντάξει. Λοιπόν, έχεις το μάτι. Πήγαινε πάλι πάνω. Τι είσαι το λέτα ρε. Πού είναι ο Μπούλκια μαλάκα του. Να το χαίρεσαι αριστερά. Να το χαίρεσαι. Ήταν αλήθεια. Μπράβο ρε. Δεν είναι αλλαγή ρε μάλλον. Μπες μέσα από εκεί. Είμαστε 10 άτομα και δεν έχουμε παίζουμε με 7. Σούταρε, σούταρε. Ωραίος ρε Μίτσο. Έτσι μπράβο. Πάλι πάει να τη μαζέψεις και είναι της Μπαρτσελώνα ρε μαλάκα. Έλα, κάτω με τα πόδια, στο Ρέντι παίζεις. Μπράβο ρε Μίτσο. Ναι ρε. Άντε πάλι. Αριστεία. Ρε μαλάκα, όλοι έχουμε τραυματιστεί σήμερα. Πάμε παιδες. Μπράβο. Και αυτοί ήσασταν. Μπράβο.